Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube, δεν με έκανα παίξει 9 εδώ πέρα. Και πιστεύω ήρθε η ώρα, ναι, δεν ήθελα ακριβώς να πω στο Pokécenter αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή. Παρ' όλα αυτά, συνεχίζω τη δραματικότητα, ήρθε η ώρα να πάμε στο Victory Road. Πλάκα κάνω, μην νομίζετε ότι θα διγλιτώσετε έτσι εύκολα. Επειδή, πρωτού πάμε στο Victory Road, έχουμε ένα τελευταίο άθλο. Σωστά το μαντέψατε. Αν το μαντέψετε. Έχουμε ακόμα να πιάσουμε ένα Pokémon πριν τελειώσουμε την περιπέτειά μας. Και αυτό είναι το ένα, το μοναδικό, τον επανάληπτο, το Rayquaza. Rayquaza, τέλος πάντων. Δεν ξέρω πώς να το προφέρω. Anyways. Και γιατί ταξιδέψαμε στη Σουτόπολη, με ρωτάτε. Επειδή η προηγούμενη πόλη, που ξέχασα το όνομά της, είναι η μόνη πόλη εκτός από τη Little Root που δεν έχει shop. Τέλος πάντων, για τον άθλο μας θα χρειαστούμε πολλές Ultra Ball. Αχ, εντάξει, λεφτά υπάρχουν στον κόσμο των Pokémon. Όπως επίσης πολλά revives. Ας πάμε να έχουμε σύνολο 27. Όπως επίσης και πολλά hyper potions. Επειδή αυτή η πράξη που θα κάνουμε τώρα, αυτή η κατάσταση που πάμε να μπλεχτούμε, δεν είναι και πιο εύκολη. Επειδή το Rayquaza, πώς να το κάνουμε, θα δείτε. Ας καταφέρουμε να φτάσουμε πρώτα. Ας βάλουμε τον Jack Norris πρώτονα. Πρότσινα. Και ξαναπάμε στην Pacific Lockdown, που δεν φιλοτιμήθηκε να έχει ένα βρωμοσόπ. Και με κάνει να πετάω και να κουράζω και τον Finally. Γιατί έχω την αίσθηση ότι θα πεθάνουμε. Όχι μόνο θα πεθάνουμε, θα εκτοπιστούμε, θα εξαϊλωθούμε. Θα μαζί το Rayquaza, θα γελάσει, θα κάνει μια Hyper Beam πάνω όλα τα Pokémon μας και ο ίδιος ο χαρακτήρας ακόμα θα εξαϊλωθεί. Όπως θυμάστε είναι αρκετά εύκολο να φτάσει στο Rayquaza, έχουμε πολεμήσει όλους τους εκπαιδευτές. Οπότε, Sky Pillar, ξαναρχόμαστε. Ξαναναμετρηθόμαστε. Αν υπάρχει διαλέξη, δεν γνωρίζω. Δεν ξέρω αν θέλω να το κάνω. Όχι, πρέπει να το κάνω. Είναι μεγάλος άθλος. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα το Sky Pillar έχει ψηλό μπιπ από την τελευταία φορά που το είδαμε. Ήταν επειδή σηκώθηκε το Rayquaza τσαντισμένο που το ξυπνήσαμε. Και ουσιαστικά έχει διαμορφωθεί ένα puzzle. Και γι' αυτό χρειάζεται το Magbike. Πρέπει ουσιαστικά να περνάτε γρήγορα τις τρύπες χωρίς να πέσετε. Αυτό ακριβώς δηλαδή. Και παρόλο που είναι μόνο δύο όροφοι που πρέπει να περάσετε, μη φεύγεις Ripple. Παρόλο που είναι δύο μόνο όροφοι που υπάρχει αυτό το τζέρτζελο με τις τρύπες. Και μου ακούγεται λίγο πρόσεχο αυτό. Ναι, τέλος πάντων, αυτό το τζέρτζελο που υπάρχει, που γίνεται με στρίψη, είναι μόνο σε δύο ορόφους. Είναι σίγουρο ότι θα σας σπάσει τα νεύρα. Και θα πάτε στο Rayquaza με σπασμένα τα νεύρα να σας σπάσει πολύ περισσότερο τα νεύρα, γιατί έπεσα, αφού είχα πάρει φορά. Ναι, και δεν βγαίνει από εδώ. Λοιπόν. Άντε πάλι. Ουσιαστικά ο πρώτος όροφος είναι πιο εύκολος. Τώρα πρέπει να το πάρουμε μονοκοπανιά. Δεν εννοούσα αυτό ακριβώς όταν εννοούσα μονοκοπανιά. Παρ' όλα αυτά, δεν το δω ποτέ. Συνεχίζουμε. Ναι, θα πάρει πολύ ώρα αυτό το πράγμα. Έλα. Γκάζωσε. Δοκά. Όχι, θα το περάσω. I can't do this, Φέδον. I can't do this. Go.
Και γιατί φεύγεις, Repel? Πώς τολμάς να φεύγεις, Repel? Λοιπόν, πάμε! Μόνο κοπανιά! Μόνο κοπανιά, λέω! Μόνο κοπα! Ναι. Δεν θα τσαντιστώ ακόμα. Δεν θα τσαντιστώ ακόμα. Είναι ο πρώτος όροφος. Δηλαδή υπάρχει άλλος ένας συν ο μεγάλος άθλος. Αν τσαντιστείτε, yeah! Oh-ho! Look at my bike. My bike is amazing. Give it a lick. No, don't give it a lick. Και ο δεύτερος όροφος είναι πολύ χειρότερος και παραπήρα φορά. Λοιπόν, πάμε πάλι. Άλλη μία προσπάθεια. Έτσι, στρί. Αχ, πάμε πάλι. Άλλη μία προσπάθεια. Οχου. Oh yeah, μόνο κοπάνια, μόνο κοπάνια. Και πρέπει να φτάσουμε στη δεύτερη τρύπα τώρα. Πιστεύω μπορούμε. Πρέπει να το πάρουμε συνεχόμενα. Έλα, δοκάρι, ναι. Πάμε! Κάμα το βρίσκω στο βράχο. Πάμε! Έτσι! Πλάκα κάνεις! Πλάκα κάνεις! Πλάκα κάνεις! Γιατί δεν θες να φτάσεις! Γιατί! Και γιατί φεύγουν τα repels? Τα repels δεν μ' αρέσουνε. I don't like repels. No one does. Πάμε πάλι. Ναι. Πάμε πάλι. Θα το καταφέρω κάποτε. 10 χρόνια μετά. Μάλιστα. Άντε πάλι. Αρχίζω και τσαντίζομαι. Αρχίζω και τσαντίζομαι. Αρχίζω και τσαντίζομαι. Αρχίζω και τσαντί. Αρχίζω και τσαντίζομαι. Oh yeah. Αρχίζω και τσαντίζομαι. Oh yeah. Αρχίζω και τσαντίζομαι. Τσαντίζομαι, τσαντίζομαι, τσαντίζομαι. Oh yeah, αρχίζω και τσαντίσω με. Oh yeah, οι τρύπες μου τις πάνε. Oh yeah, και πέφτω συνέχεια. Out, ο πισίνος μου πονάει. Τώρα αρχίζω τσαντίζω με. Τώρα οι τρύπες να πεθάνουνε. Τώρα. Ριπέλ, πλάκα κάνεις. Μου έκοψε τη φόρα. Ακόμα και το ριπέλ. Όχι, δεν θέλω να ρίξω το πόκινταθ. Ακόμα και το ριπέλ είναι εναντίον μου. Το δηλώνω που σκατά είναι τα ριπέλ. Μαξ ριπέλ. Πάμε πάλι. Εγώ το Victory Road. Ποιο Victory Road? Το Sky Pillar θα το περάσω. Κάποτε. Somewhere. Somewhere. Αν υπάρχει το somewhere. Somewhere in the future. Τώρα γιατί? Γιατί τώρα η Κουάζα να κάνει τέτοιο κακό στον πύργο? Ωραίο. Θέλω τη μαμά μου. Ειλικρινά θέλω τη μαμά μου. Μαμά! Μπράβο, έτσι. Έλα, πρέπει να το κάνουμε. We have to do it. Και να μην πάμε ακόμα.
Σε αυτό το γαμημένο το τελευταίο το τετραγωνάκι. Α! Α! Ρίπερς, μη φεύγετε, μου τις πάτε. Με τσαντίζετε. Πώς το λένε. Έλα! Yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Fuck yeah! Look at my bike is amazing! Ilbo is amazing also! Oh yeah, fuck you rocks! Oh yeah, fuck you rocks! Oh yeah, γιατί μπαίνω, βγαίνω μέσα από την πόρτα, δεν ξέρω, δεν ξέρω, δεν ξέρω, πάμε! Πάμε για το Rayquaza, πάμε! Πάμε έξω! Και... γιατί είναι ξύπνιο το Rayquaza ακριβώς? Δεν ξέρω. Τι να κάνω τώρα, να το πολεμήσω. Γεια. Τι γίνεται? Παναγία μου. Παναγία μου φωτάκια. Χριστέ μου φωτάκια. Τα φωτάκια δεν είναι καλό σημάδι. Τα φωτάκια δεν είναι καλό. Το τέρας 70 level. Ο Χριστός και η Παναγία. Και δραματική μουσική, δεν μου αρέσει η δραματική μουσική. Εν τω μεταξύ, το Rayquaza, όπως είπα, είναι... πώς δεν το κάνουμε τώρα. Ο ορισμός του ενοχλητικού. Δηλαδή, για να καταλάβετε, αν γράφετε διαγώνες μας στην έκθεση και σας γράψουνε να γράψετε συνώνυμο στη λέξη ενοχλητικό, μπορείτε να γράψετε άνετα τη λέξη Rayquaza. Θα... δεν ξέρω γιατί καλύτερες τώρα. Θα σας το πιάσει 100% σωστό η καθηγήτρια. Αν δεν σας το πιάσει παρόλα αυτά, πηγαίνετε τη στην Emerald μπροστά της και βάλτε της να το πιάσει. Όχι να το πιάσει. Επειδή, γιατί είναι ενοχλητικό αυτό το Pokémon? Επειδή α είναι 70 level, που σημαίνει ότι όσο δυνατή και να είστε, αν θέλετε να το πιάσετε σε τέτοιο σημείο, θα σας ρίχνει σε ένα hit. Επίσης, από... γιατί ψάχνω στα DM. Από ό,τι θυμάμαι, μπορείτε να το πετάξετε και Ultra Ball ενώ είναι στον αέρα. Την οποία βέβαια θα την πετάξουμε μια κίνηση. Ναι, δεν πειράζει, δεν σχολιάζουμε. Ναι, επειδή α ή θα σας ρίξει όλη τη ζωή με μια κίνηση, ή τη μισή ζωή. Μην πεθάνεις. Μόνο εσύ μπορείς να σκάσεις damage. Πέθανε ο Chuck Norris. Τα revives είναι ο καλύτερος σας φίλος. Αυτό έχω να πω. Ναι, τι έλεγα. Ή θα γεμίζει συνέχεια τη ζωή του όσο damage θα του κάνετε, κάνοντας rest, που είναι πολύ σπαστική επίθεση και δεν θα χάνει καθόλου damage. Ή θα κάνει την τρομερή επίθεση, το outrage, που θα σας πάει, θα φεύγει όπως είναι η ζωή του Pokémon σας. Άντε γεια. Δεν θα δίνει ιδιαίτερη πρόσοχη. Και νομίζω είναι ή δύο ή τρεις φορές κάνει συνεχόμενο το outrage. Γι' αυτό τα revives είναι ο καλύτερος σας φίλος σε αυτή σας τη μάχη. Επειδή δεν θα κρατηθείτε αλλιώς, δεν υπάρχει περίπτωση να μπορέσετε. Και αφού κάνει ό,τι κάνει με το outrage, θα γίνει confused και θα χτυπήσει τον εαυτό του, και αν το έχετε αφήσει με λίγη ζωή, θα πεθάνει. Και εσείς θα τραβάτε τα μαλλιά σας. Το έχω πάθει στην κλασική μου έμερα να το πηγαίνω κόκκινη ζωή, με χαρά εγώ να του πετάω τους Ultra Ball, να κάνει επίθεση και να σκοτώνει τον εαυτό του. Δηλαδή, ο Χριστός και η Παναγία. Ή θα γεμίζει συνέχεια ζωή με το rest. Η καλύτερη στρατηγική είναι να μετράτε τα outrage, είναι ουσιαστικά η πιο δυνατή του επίθεση. Και τώρα που ήθελε να χτυπήσει τον αυτό, δεν το χτύπησε. Μάλιστα. Αποδέχομαι. Έχω χάσει τα λόγια μου. Κοιτάξτε πώς πέφτουν τα Pokémon μας. Εντάξει, είμαι ακόμα καλά στα συγκαλά μου. Αν υπάρχει τέτοια λέξη, τέτοια έκφραση, τέτοια φράση. Ουσιαστικά, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Σπαστικό. Δυσκύλιο.
δυσέβρετο, δυσανάλογο, δυσπόκεμον είναι. Και κατά, είναι πολύ δυνατό. Αυτό το πράγμα είναι θηρίο. Και κατά τη γνώμη μου, έτσι θα έπρεπε να είναι όλα τα θρυλικά. Μην συζητάμε τώρα για τις βλακίες Dialga, Palkia, ξέρω εγώ, Giratina, που είναι 47 level ουσιαστικά και με 3 Ultra Ball έχεις πιάσει τον Dialga. Μην τρελαθούμε τώρα, όπως λέει και ο ιστορικός μας. Μην τρελαθούμε. Αυτό είναι θρυλικό Pokémon. Αυτό είναι θρυλικό Pokémon. Είναι ένας άθλος. Είναι πραγματικά ένας άθλος να το πιάσετε. Και σίγουρα να έχετε κάνει save πριν το πολεμήσετε. Είναι τέρας, είναι θηρίο. Δεν θα καταφέρετε να το πιάσετε. Δεν θα καταφέρετε. Θέλει πάρα πολύ υπομονή. Εγώ στη δικιά μου την Emerald είχα χρησιμοποιήσει την Master Ball. 2 μήνες με το ημερολόγιο καθόμενα και πάλευα. Καλοκαίρι ήταν τότε, παίζανε φίλοι μου βόλε και έπαιρνε εγώ το DS και πολέμαγα το Rayquaza που μου ρίχνε κόμματα από και μόνο με μια επίθεση. Πολέμαγα το Rayquaza. Pokémon, Ultra Ball, Ultra Ball, Ultra Ball, Ultra Ball, Master Ball, Master Ball, όχι Master Ball, οτιδήποτε. Και τελικά το έπιασα με Master Ball. Δεν γινόταν άλλο, δεν είχα άλλη υπομονή. Ήθελα να συνεχίσω με τη ζωή μου και το story mode. Και πραγματικά το μετάνιωσα. Δηλαδή, μην χρησιμοποιήσετε τη Master Ball σας στο Rayquaza. Δεν αξίζει, ειδικά στην Emerald. Που ουσιαστικά με το clone glitch μετά μπορείτε να φτιάξετε χιλιάδες Master Balls, εκατομμύρια Master Balls. Και εγώ την ξόδισα στο Rayquaza και δεν είχα Master Balls. Παρόλο που κλωνοποιούσα Raid Candy, πρέπει πάνω από 3.000 Raid Candy. Έχω κάνει τόσα Pokémon, έχω κάνει 100 στάρια με Raid Candy, στο οποίο δεν είναι πάρα πολύ θετικό, αλλά τότε εγώ δεν το ξέρω ότι μειώνει τα stats το Raid Candy. Και θα μπορούσα να κάνω άλλες τόσες χιλιάδες Master Balls. Όχι, έπρεπε να την πετάξω στο Rayquaza. Οπότε θέλετε υπομονή. Βλέπετε τώρα πως με πηδάει. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν μπορώ να τους κάσω damage. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Μόνο revives για να κρατηθώ λίγο στη ζωή. Δεν μπορώ να τους κάσω damage καθόλου. Παρ' όλα αυτά θα το παλέψουμε. Δεν θα χρησιμοποιήσω σε αυτό το match την Master Ball. Αρνούμε deny. Δεν πάω να φτάσει μέχρι το Struggle. Μέχρι δεν ξέρω να χρησιμοποιήσω όλα με τα revives. Εγώ την Master Ball δεν τη χρησιμοποιώ. Και δεν ξέρω γιατί βγήκε τέτοια φωνή μου μέσα μου. Αδεύτερος δαίμονας. Δεν σίγουρος και πρώτο ξέρω εγώ. Πρέπει να τους κάσουμε λίγο damage. Τα odd rage που μέσα. Έτσι, μπράβο, δες πουλάκια. Πουλάκι μου, δες πουλάκια. It will be a long part. Very long part. Χτύπα τον εαυτό σου και μη μας σκοτώσεις. Άρχισε τα rest. Όσο damage του κάναμε, τα γράφει στα τέτοια του και κάνει rest. Συγγνώμη που βρωμολογώ, αλλά τι να πω. Τι να πω άλλο. Πασχίζω να του σκάσω λίγο damage, να το σπάσω. Έλα ρε Rayquaza γαμώτο. Έλα. Κοίτα, τώρα τι σκέτα να του κάνουμε. Ας το κάνουμε Swift. Να δούμε πόσο damage θα τους κάσουμε. Αποριακά και πληροφοριακά. Rayquaza wake up. Confused, βάρα τον εαυτό σου. Βάρα τον εαυτό σου. Έτσι, μπράβο. Όχι ότι σκάει τίποτα. Βασικό σου. Όσο τους κάνουμε εμείς με το Twitch είπα. Όσο τους κάνουμε εμείς με το Swift. Γιατί Rayquaza. Γιατί καλό μου Rayquaza. Δεν θες
να ψοφήσεις δεν θες. Θα βάλουμε λίγο τον Chuck Norris, ώστε να τους κάσουμε λίγο damage. Όχι πολύ λίγο. Σκόψ' του και το τάκ, κόψ' του το. Cut it with your ανάσα. Κοιμήσου εσύ και εμείς θα σου κάνουμε Ice Beam. Ice Beam θα σου κάνουμε. Κόψ' του. Κάτι σκάμε. Μη μας κάνεις outrage. Α, εντάξει, έκανε fly. Όχι ότι το fly είναι καλό, αλλά τουλάχιστον θα μας κάνει one hit go. Έτσι βάρα μας. Βάρα καραμίτρο βάρα. Ice Beam. Και επίσης η άλλη μου συμβολή είναι κάτω από... να μην το φτάσετε ποτέ κόκκινη ζωή το Rayquaza. Πραγματικά. Θα χτυπήσει τον εαυτό του και θα πεθάνει. Το έχω ζήσει. Μην το φτάσετε σε κόκκινη ζωή ποτέ. Μην το ρισκάρετε. Και μου πετάει την Ultra Bull έτσι με... Ultra Bull. Την Ultra Bull με μια επίθεση. Το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι ice. Να του κάνουμε ένα Ice Beam, πιστεύω θα την αντέξει. Ελπίζω να μην γίνει confused. Πιάστο Ultra Ball, σε παρακαλώ. Τώρα πει να δύναμο. Μπράβο. Μάλιστα. Τόσο damage για το τίποτα. It will be a long battle. Πιάστο Ultra Ball. Μάλιστα. Λοιπόν, ας πέσει μουσική. Ας πέσει γρήγορη ταχύτητα και απολαύστε την υπόλοιπη μάχη. Enjoy! Just fine, elevate, elevate, it'll be
Αρνείται. Αρνείται να πιαστεί. Αρνείται. Ultraball. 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 Κάνει όλα τη downrange. Δεν έχει άλλα outrange. Δεν έχει. Δεν έχει. Μόνο φλάι του έχουν μείνει. Μόνο φλάι. Μόνο. Μόνο. Μόνο φλάι. Δεν έχει άλλες. Δεν έχει άλλες. Δύο ώρες. Δύο ώρες σήμερα. Δεν θέλει να πιαστεί, δεν θέλει. Master Ball. Master Ball. Πού είσαι, Master Ball. Πιάσου. Πιάσου. Δεν έχω όλη την ημέρα. Πάρε. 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 Πάρε κρέμα, δεν πιάνει κρέμα. Ultra Ball. Ultra Ball. Ultra Ball. Ultra Ball. Ultra Ball. Ultra Ball. Pokeball κάνει τη δουλειά σου. Πιάστο. Πιάστο. Πιάστο! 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 Άρχισε και τρελαίνομαι. Όχι. Δεν είμαι τρελός. Δεν είμαι τρελός, όχι. Δεν είμαι τρελός. Δεν έχω τρελαθεί ακόμα. Δεν έχω. Δεν είμαι τρελός. Δεν έχω τρελαθεί. Είμαι μια χαρά. Είμαι μια χαρά. Και προσπαθώ να πιάσω τον Ρικουάζο που δεν πιάνεται. Δεν πιάνετε, δεν πιάνετε, δεν πιάνετε, δεν πιάνετε το Ρικουάζο, δεν πιάνετε. Εντάξει, δεν κρατήσω. Το έχουμε. Το έχουμε. Το έχουμε. Το έχουμε. Το έχουμε, το έχουμε, το έχουμε, το έχουμε, το έχουμε. Πιαστό, πιαστό, πιαστό! Αρνείτε, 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 φέρτε με ένα πιστόλι, όχι άλλο κάρβουνο. Μπορώ να σε σκοτώσω ρε Κουάζα, μπορώ. Μπορώ ρε Κουάζο, μπορώ, αλλά όχι, θέλω να σε πιάσω, θέλω. Αποδέξω ότι είμαι πιο δυνατός από σένα. Μπορώ να σε δολοφονήσω, αλλά θέλω. Θέλω να σε πιάσω, θέλω. Θέλω, αποδέξω να σε παρακαλώ, θα με κλείσω στο ψυχιατρίο και θέλω αυτόν τελευταίο πάρτο. Μα το Θεό, μα το Θεό, αν δεν το πιάσω, αν δεν το πιάσω σε αυτήν την παρτίδα, σταματάω εδώ και τώρα το walkthrough. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Έχω βγάλει αρθρούς από το στόμα μου. Έχω μου διάσει ολόκληρο. Είμαι εδώ πέρα 2 ώρες. Και αυτό το μαλακισμένο αρνείται να μπει στη σκάτω Ultra Ball. Πιάσω. Ακόμα. Τόση γύρε μετά, δεν έχει αλεπίθεση. Έχει μόνο τα κολοφλάι του έχει. Και αρνείται να μπει ακόμα. Την πετάει με σε... Έχω χάσει τα λόγια μου. Έχω ξεχάσει, δεν ξέρω τι να πω. Έχω ξεχάσει να μιλάω, έχω. Δεν ξέρω να μιλάω. Δεν ξέρω τι να πω. Δεν ξέρω τι να κάνω. Τι! Το πιάσα. Το πιάσα! Το πιάσα!
Το πιάσα, I got it, bitch! I got it! I got it, yeah! Έπιασα το Rayquaza! Έπιασα το Rayquaza! Ναι! Τι nickname να το δώσουμε! Τι nickname! Ξέρεις το κατάλληλο, man! Ξέρεις τι είσαι! Retarded είσαι! Retarded! Retarded bitch είσαι! Retard! Retard! Retarded bitch! Bitch! Die, motherfucker, die! Die! Έτσι, στο PC μέσα εκεί, να λιώσεις! Έφυγε! Θεέ μου, ευχαριστώ! Θεέ μου, ευχαριστώ που έφυγες! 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 Fly! Δεν ξέρω σε ποια πόλη να πάω! Δεν ξέρω από πού θα φύγω να πάω για το επόμενο part. Παρόλα αυτά θα πάω στη Ζουτόπολη. Δεν ξέρω γιατί, αλλά θα πάω στη Ζουτόπολη. Επειδή έπιασα το Rayquaza. Το έπιασα. Έπιασα τα Rayquaza. Έλα εδώ. Έλα να κάνουμε Rayquaza. Έλα εδώ. Come to papa. Come to papa. Τα εκπέμπνα ρε μίσο. Αρχίζω και συνεδέρχομαι. Dragonfly και είναι τρομερό. Τρομερό attack. Fly. Rest extreme speed και outrage. Είχε 15 outrage. Θα επιβιώσαμε όλα. Με revives. Το πιάσαμε! Πρέπει να ηρεμήσω. Έχουμε και άλλα πάρτι να κάνουμε. Που σημαίνει ότι θα συνεχίσει το walkthrough. Δεν θα το χρησιμοποιήσω στην ομάδα μου. Είμαι κατά να σου πούμε γενικότερα θρυλικά στην ομάδα μας. Λοιπόν, και έχοντας πιάσει επιτέλους το Rayquaza, τι μένει για αυτό το walkthrough? Victory Road και Elite Four. Οπότε, στο επόμενο part, να είστε έτοιμοι για την αρχή του τέλους. Γεια σας!